Καταρχάς, Θεσσαλονίκη, πριν από 20 τουλάχιστον χρόνια, στον πίνακα συμμετοχής στην διαμόρφωση του κατακεφαλήν εισοδήματος, του ΑΕΠ δηλαδή, είχαμε τη δεύτερη θέση. Με πολύ μικρή απόσταση πίσω από την Αττική, από την Αθήνα. Ήμασταν στη δεύτερη θέση. Τώρα. Στις 13 περιφέρειες της Ελλάδος αυτή τη στιγμή, εάν θυμάμαι καλά, είμαστε στην ένατη θέση. Άρα αυτό δείχνει το πώς έχουμε κατρακυλήσει και πώς έχει υποβαθμιστεί, ας πούμε, η οικονομική και εμπορική δραστηριότητα στην πόλη μας. Πρέπει να φύγουμε από το δανείζομαι, εισάγω, καταναλώνω και να περάσουμε στο παράγω, καινοτομώ, εξάγω. Γιατί η ΔΕΘ Χέλεξπο τι είναι? Είναι μια εμπορική βιτρίνα, το λέω έτσι με απλά λόγια, μια εμπορική βιτρίνα όπου εκεί προφανώς και έχουν θέσει επιχειρήσεις. Πιστεύω ότι τα επόμενα χρόνια θα υπάρχει μεταφορά εκθεσιακού έργου από τη Θεσσαλονίκη πάλι στο κέντρο που λέγεται Αθήνα. Καλώς ήρθατε στο Catalyst Talks Podcast. Είμαι ο Ευθύμης Καλαγιώργος και εδώ ανακαλύπτουμε τις ιστορίες πίσω από τους ανθρώπους που τολμούν, ρισκάρουν και αλλάζουν το παιχνίδι στον κόσμο των επιχειρήσεων. Σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμα Catalyst Talks. Σήμερα έχω την τύχη να έχω μαζί μου έναν άνθρωπο του επιχειρήν, έναν άνθρωπο της Θεσσαλονίκης, τον Κυριάκο το Μερελή. Καλώς ήρθες, Κυριάκο. Καλώς σε βρήκα, Ευθύμη. Ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία. Είναι εξαιρετική. Εγώ σε ευχαριστώ για το... Και εσύ και οι συνεργάτες σου. Εγώ σε ευχαριστώ για τον χρόνο που θα μας δώσεις για να μας δουν και να μας ακούσουν οι φίλοι μας. Να πω ότι ο Κυριάκος ο Μερελής είναι πρόεδρος του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης. Είναι αντιπρόεδρος του Διεθνούς Εμπορικού Επιμελητηρίου της Ελληνικής Εθνικής Αντιπροσωπείας, του Διεθνούς Εμπορικού Επιμελητηρίου, που έχει έδρα το Παρίσι. Εξαιρετικά. Και έχει γύρω στις 120 εθνικές αντιπροσωπείες σε όλο τον κόσμο. Επομένως, είμαι στην Ελληνική Εθνική Αντιπροσωπεία στο ICC Ελλάς. Είναι ένας φορέας, ένας θεσμοθετημένος φορέας που ιδρύθηκε αμέσως μετά το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Άρα για ένας θεσμός. Με σκοπό να γεφυρώσει τους οικονομικούς αποκλεισμούς που είχαν τα κράτη μεταξύ τους και τους οικονομικούς ανταγωνισμούς που τους οδήγησαν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Επομένως, τότε κάποιοι μεγάλοι επιχειρηματίες εκείνης της εποχής σκέφτηκαν ότι αν αμβλύνουμε αυτούς τις οικονομικές ανισότητες και ανισότητες, αλλά και τις οικονομικές αντιπαραθέσεις μεταξύ των κρατών, τότε μπορεί να πετύχουν μια ευημερία και μια πρόοδο για τα κράτη, για τα έθνη και για τις κοινωνίες. Οπότε αυτός ήταν ο σκοπός και από τότε μέχρι και τώρα εξελίσσεται διαχρονικά όλα αυτά τα έτη, διευκολύνοντας τις εμπορικές συναλλαγές, διευκολύνοντας τις τραπεζικές συναλλαγές επίσης. Είναι υπεύθυνοι για τους όρους και τους κανόνες που γράφονται στα ασφαλιστήρια συμβόλαια, στις ναυτασφαλίσεις. Είναι ένας από τους μεγαλύτερους διαιτητικούς οργανισμούς παγκοσμίως και χέρι της απόλυτης εκτίμησης και εμπιστοσύνης όλων των φορέων, είτε είναι κράτη, είτε είναι επιχειρήσεις μεγάλες, οι οποίες μπορεί μεταξύ τους να έχουν κάποια αντιπαράθεση νομική, δικαστική, προσφεύγουν στον διαιτητικό μηχανισμό του ICC και το ICC αποφασίζει σχετικά με την δικαίωση των μερών. Και το τελευταίο διάστημα, Κυριάκο, λέγαμε πριν μπούμε στο στούντιο ότι είσαι και στο Διοικητικό Συμβούλιο της Χέλεξπο ΔΕΘ, της έκθεσης Θεσσαλονίκης. Με την ιδιότητα του Προέδρου του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης συμμετέχω από 1 Σεπτεμβρίου του 2025 και στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΘ Χέλεξπο. Βέβαια, το θέμα είναι το εξής, ότι με το που ανέλαβα, ο Πρωθυπουργός εξήγηλε από την ΔΕΘ ότι θα καταργήσει τους εκπροσώπους των επιμελητηρίων στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΘ και θα τους μετασχηματίσει, θα συμμετέχουμε δηλαδή σε ένα συμβουλευτικό όργανο. Αποφάσισε δηλαδή ο Πρωθυπουργός ότι στο Διοικητικό Συμβούλιο θα πρέπει να συμμετέχουν στελέχη του Υπερταμείου. Και εγώ, γεμάτος απορία, είπα καλά, τα τελευταία 100 χρόνια από την ίδρυση της ΔΕΘ, και φέτος αξίζει να το αναφέρω και στην συζήτησή μας, ότι και το Επαγγελματικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης είναι 100 χρόνια. Έχει μια επαιτειακή χρονιά, γιατί συμπληρώνει τα 100 έτη από την ίδρυση και τη λειτουργία του. Οπότε η συνέντευξή μας είναι και επαιτειακή. Είναι ορόσημο. Είναι ορόσημο. Οπότε στα 100 χρόνια λειτουργίας της ΔΕΘ και του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου,
αποφάσισε ο Πρωθυπουργός να υποβαθμίσει την εκπροσώπηση της επιχειρηματικής και επαγγελματικής και επιμελητριακής κοινότητας στο Διοικητικό Συμβούλιο και να φτιάξει ένα συμβουλευτικό όργανο. Εγώ ήμουν από αυτούς που, ο πρώτος ίσως, που αντέδρασε σε αυτή την κατεύθυνση και προφανώς γιατί δεν θέλω την υποβάθμιση της επιμελητριακής κοινότητας, της επιχειρηματικής και επαγγελματικής κοινότητας και θεωρώ ότι λαμπροί ηγέτες που άσκησαν διοίκηση στον τόπο μας είχαν πάντα ως προτεραιότητα τη συμμετοχή εκπροσώπων της αγοράς στο Διοικητικό Συμβούλιο, γιατί η ΔΕΘ Χέλεξπο τι είναι μια εμπορική βιτρίνα, το λέω έτσι με απλά λόγια, μια εμπορική βιτρίνα όπου εκεί προφανώς και έχουν θέσει επιχειρήσεις. Κυριάκο, πήγαμε κατευθείαν σε κάτι που για μας το Θεσσαλονίκης έχει καθημερινότητα. Η ΔΕΘ είναι εμπορική βιτρίνα, όπως είπες πολύ σωστά, ή τα τελευταία χρόνια είναι η βιτρίνα του εκάστοτε πρωθυπουργού για να κάνει τις συζητήσεις και να πει τι θα κάνει τον επόμενο μήνα και το μεθεπόμενο και όλα αυτά για κομματικούς και πολιτικούς σκοπούς. Έχεις δίκιο, έχει μετασχηματιστεί στο πέρας των ετών τέλος πάντων από την λειτουργία της και σε ένα πολιτικό φόρουμ όπου ο εκάστοτε πρωθυπουργός έρχεται και εξαγγέλει κάποιες πολιτικές από βήματος της Διεθνούς Εκθέσεως Θεσσαλονίκης. Εγώ είμαι από αυτούς τους ρομαντικούς που θέλω να πιστεύω ότι ο βασικός χαρακτήρας της ΔΕΘ και της Γενικής Έκθεσης αλλά και των κλαδικών εκθέσεων πρέπει να είναι αμιγώς εμπορικός. Πρέπει να φέρνει δηλαδή τους επιχειρηματίες, τους επαγγελματίες κοντά, να μοχλεύονται μεταξύ τους και να δημιουργείται ένα αποτέλεσμα. Συμφωνώ. Με αυτά τα γεγονότα νομίζω ότι έχει υποβαθμιστεί πάρα πολύ αυτός ο εμπορικός ρόλος και σκοπός της ΔΕΘ Χέλεξπο και κάθε φορά, μια φορά το χρόνο, πέφτουν τα φώτα της επικαιρότητας, θα έλεγα, στα εγγένεια της Διεθνούς Εκθέσεως Θεσσαλονίκης, βάζοντας, αν θέλεις, σε δεύτερο ρόλο όλο το γεγονός που είναι ένα σημαντικό γεγονός, είναι η εμπορική σύζευξη, θα έλεγα, επιχειρήσεων, επιχειρηματιών, επαγγελματιών και νομίζω ότι δεν το αξίζουμε αυτό και ως πόλη και ως πολίτες. Δεν έχουμε ανάγκη, δεν θεωρώ ότι είμαστε ηθαγενείς που θα έρθει κάποιος μια φορά το χρόνο, θα μας μοιράσει χάντρες, κορδελάκια και ασημικά για να τον χειροκροτήσουμε, να κερδίσει την εμπιστοσύνη μας, να πούμε τι ωραία τα λες, αλλά δεν θα τα κάνεις. Γιατί αυτό που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια είναι να παίρνουμε υποσχέσεις, υποσχετικές. Γιατί και τα μέτρα που εξαγγέλλονται από τον οποιονδήποτε, τον εκάστοτε πρωθυπουργό. Ναι, τον εκάστοτε, έτσι, είναι σαν τις μεταχρονολογημένες επιταγές, το σωστά, λέω. σωστά. Είναι μεταχρονολογημένες υποσχέσεις. Φυσικά, αν πληρωθούν οι επιταγές είναι OK, αλλά όταν δεν πληρώνονται είναι το. Άμα εξαγγέλλονται το 25 για να υλοποιηθούν το 28, σε αυτό το διεθνές περιβάλλον ποιος ζει, ποιος πεθαίνει. Κυριάκο, θα σε ρωτήσω τότε, θα σου κάνω μια ερώτηση έτσι πολύ ξεκάθαρη. Θεωρείς ποιος ήταν ο στόχος, παύλα σκοπός του Πρωθυπουργού να θελήσει, ενώ ήθιστε για δεκαετίες, όπως είπες, το επιμελητήριο να είναι στο Συμβούλιο, να είναι τώρα απλά συμβουλευτικό χαρακτήρα? Θα προστρέξω λίγο τη συζήτηση, είναι γιατί γίνονταν πολλά λάθη πριν, είναι γιατί κάτι φοβόμαστε τώρα, είναι γιατί έτσι πρέπει να γίνει τώρα? Θεωρώ ότι ενδεχομένως ο Πρωθυπουργός να μην είχε την κατάλληλη πληροφόρηση, ενημέρωση και επίσης, επειδή πάντα μου αρέσει να βλέπω πίσω από τη βιτρίνα, πιστεύω ότι όταν θέλεις να υποβαθμίσεις ή να απαξιώσεις έναν φορέα, τον υποβαθμίζεις σταδιακά από τα μέλη της διοίκησής του. Πολύ φοβάμαι, αλλά αξίζει να το πούμε, γιατί η συζήτησή μας είναι πολύ ανοιχτή, ότι αυτή η υποβάθμιση σε επίπεδο συμμετοχής φορέων στο Διοικητικό Συμβούλιο είναι ο προάγγελος μιας υποβάθμισης και υπονόμευσης ενδεχομένως του χαρακτήρα της Διεθνούς Εκθέσεως Θεσσαλονίκης. Δηλαδή πιστεύω ότι τα επόμενα χρόνια θα υπάρχει μεταφορά εκθεσιακού έργου από τη Θεσσαλονίκη πάλι στο κέντρο που λέγεται Αθήνα. Νομίζω, Κυριάκο, με τη συμμετοχή τη δική μας εκεί, αυτό πιστεύω ότι δεν θα ήταν μια εύκολη διαδικασία. Χωρίς την δική μας συμμετοχή όμως, νομίζω ότι καθίσταται μια ευκολότερη διαδικασία αυτή. Κυριάκο, θα πω λίγο την εμπειρία μου με αφορμή τις εκθέσεις και την ΔΕΘ. Τελευταία φορά ως εκθέτης ήμουνα στην ΔΕΘ λίγο πριν
από τον COVID-16-17, αν θυμάμαι καλά. Το πρώτο τριήμερο, γιατί έχει μειωθεί σε χρονική διάρκεια πια η έκθεση, ήταν κάποτε στις δικές μου μικρές ηλικίες ένας ολόκληρος μήνας, αν θυμάμαι καλά, είναι ένα δεκαήμερο τώρα, από Παρασκευή προς Κυριακή. Το πρώτο Σαββατοκύριακο, ενώ εμείς πήγαμε με όρεξη στην έκθεση, κάναμε το περίπτερό μας, περιμέναμε τους συνεργάτες, τους φίλους και τα υπόλοιπα, υπήρχε μικρή κίνηση, γιατί ο κόσμος, ειδικά της Θεσσαλονίκης, φοβισμένος, έφευγε από την πόλη, γιατί κλειστοί οι δρόμοι και όλα τα υπόλοιπα. Σε αυτό, γιατί εδώ κάνει το αυγό την κότα, η κότα το αυγό, εδώ φταίει η κάθε κυβέρνηση που κάνει το κομμάτι, να το πω έτσι πολύ λαϊκά, ή φταίμε εμείς ως Θεσσαλονικείς που υποτασσόμαστε κάποια στιγμή σε κάτι το οποίο δεν μας τιμά? Νομίζω ότι είναι και τα δύο μαζί, το ποσοστό αλλάζει κάθε φορά. Αυτό που πιστεύω ότι έχει δημιουργήσει έτσι μια αρνητική, αν θέλεις, εικόνα της Διεθνούς Εκθέσεως Θεσσαλονίκης είναι ότι έχει χάσει αυτό τον εμπορικό της χαρακτήρα. Όταν βλέπουμε ότι τα περίπτερα πλέον γεμίζουν με γενικές γραμματείες υπουργείων, με υπουργεία. Και άδεια μάλιστα, τελευταία φορά που πήγα φέτος. Και όχι με επιχειρήσεις. Φέτος, ας πούμε, δεν υπήρχε τιμόμενη χώρα. Είναι πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό. Λοιπόν, αλλά βλέπουμε ότι τα περίπτερα πλέον γεμίζουν με υπουργεία, με γενικές γραμματείες υπουργείων, με φορείς όπως τα επιμελητήρια. Δεν είναι απαραίτητα κακό αυτό. Τα επιμελητήρια είναι καλό να συμμετέχουν. Φυσικά. Γιατί τι είναι? Είναι οι θεσμικοί εκπρόσωποι των επιχειρήσεων. Εμείς, ας πούμε, επειδή είναι η συζήτησή μας έτσι δυναμική, θα σου πω το εξής. Ως επαγγελματικό επιμελητήριο Θεσσαλονίκης και με την δική μας διοίκηση, είμαι πρόεδρος πλέον σχεδόν ένα χρόνο, αποφασίσαμε να νοικιάσουμε το περίπτερο 8, όλο το περίπτερο 8 και να το αποδώσουμε στα μέλη μας. Εξαιρετικό. Και μάλιστα μια πρωτοβουλία και μια δική μου πρόταση, η οποία υιοθετήθηκε ομόφωνα από το Διοικητικό Συμβούλιο του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης, ήταν οι επιχειρήσεις που έχουν έναρξη τα τελευταία 3 χρόνια να επιδοτηθεί 100% η συμμετοχή τους όσον αφορά το ίχνος εδάφους. Δηλαδή, το ενίκιο που καταβάλουν και το χώρο. Το ξέρεις γιατί έχει συμμετέχει, όπως μου είπες. Το κατασκευαστικό κομμάτι προφανώς και βαρύνει αυτούς, γιατί ο καθένας θέλει να κάνει την κατασκευή το χώρο που θέλει. Και για τα υφιστάμενα μέλη μας, που είναι παλαιότερα, προτείναμε 75% επιδότηση του ίχνους εδάφους συμμετοχής. Άρα τι θέλαμε να κάνουμε? Θέλαμε να δώσουμε μία όθηση, θέλαμε να δώσουμε την δυνατότητα να συμμετέχουν επιχειρήσεις εκεί, γιατί ξέρεις, Ευθύμη, ότι μία έκθεση, ένα συνέδριο, ένα σεμινάριο μπορεί να είναι καταλυτικός παράγοντας στο να σου αλλάξει και τον τρόπο που σκέφτεσαι, αλλά μπορεί να κάνεις και μια επαφή, μια γνωριμία, να σου ανοίξει ένα κανάλι εμπορικό με ένα άλλο κράτος και ξαφνικά να δεις την επιχείρησή σου να εκτοξεύεται. Ακριβώς. Ή να σου ανοίξει άλλους ορίζοντες. Να γίνει πιο εξωστρεφής και να δεις και άλλα. Στην ΔΕΘ, το άλλο που είδα φέτος, είχε, όπως είπες, δημόσιες υπηρεσίες. Είχε φυσικά και το Επιμελητήριο Αθηνών, αν θυμάμαι καλά, που έκανε κάτι παρόμοιο με αυτό που κάνουμε Θεσσαλονίκη. Ήμασταν το μόνο επιμελητήριο και είμαστε το μόνο επιμελητήριο που κάνουμε μια τέτοια δράση. Η Κεντρική Ένωση Επιμελητηρίων, που είναι ουσιαστικά το ανώτατο όργανο επιμελητηριακό. Αξίζει να σημειώσω ότι τα επιμελητήρια στην Ελλάδα είναι 59. Τα εμπορικά, επαγγελματικά, βιοτεχνικά, βιομηχανικά. Είναι 59 επιμελητήρια. Στις μεγάλες πόλεις όπως είναι η Θεσσαλονίκη, η Αθήνα και ο Πειραιάς λειτουργούν 3. Ανάλογα με τα μέλη που εκπροσωπεί. Είναι το επαγγελματικό, είναι το βιοτεχνικό και είναι και το εμποροβιομηχανικό. Σε όλους τους άλλους νομούς της Ελλάδος ή περιφέρειες υπάρχει ένα το οποίο είναι μεικτό. Δηλαδή συμπεριλαμβάνει όλες αυτές τις κατηγορίες, όλους τους κλάδους και είναι μεικτά. Εκεί η Κεντρική Ένωση Επιμελητηρίων νοικιάζει όντως, μισθώνει ένα περίπτερο και το δίνει στα υπόλοιπα επιμελητήρια. Εμείς κάνουμε κάτι άλλο. Ως επιμελητήριο παίρνουμε το και το αποδίδουμε στα μέλη μας. Εξαιρετικό. Και έτσι θεωρώ ότι φέτος υπήρχε ανταπόκριση σε αυτό το Κυριακό. Υπήρχε πολύ μεγάλη ανταπόκριση. Φαντάσου, Ευθύμη, ότι υπήρχε υπερκάλυψη. Συμμετείχαν βασικά πάνω από 55 επιχειρήσεις. Καλύφθηκαν οι θέσεις μέσα στην πρώτη εβδομάδα και μπορεί να λέω και πολύ χρονικό διάστημα και είχαμε και σε αναμονή 10 με 15 επιχειρήσεις. Άρα, Κυριάκο, εδώ να τολμήσω να πω ότι
υπάρχει ζήτηση για να πάει κάποιος εκθέτης στη ΔΕΘ, αλλά παίζει ρόλο και το πώς προσεγγίζουμε τους επαγγελματίες ένα, και δεύτερον παίζει και το οικονομικό, κάτι το οποίο θαρώ ότι έχει σχέση με την συμμετοχή μας σε μια έκθεση, γιατί χρήματα πάλι θέλουμε. Προφανώς, αλλά όταν ένας ελεύθερος επαγγελματίας θέλει να προοδεύσει, πάντα έχει στο μυαλό του, και το ξέρεις, πάντα έχει στο μυαλό του ότι πρέπει να επενδύσει σε κάτι. Ακριβώς. Όταν του παρέχουμε εμείς την δυνατότητα να φιλοξενηθεί σε ένα περίπτερο και να εκθέσει τα προϊόντα του, τα αγαθά του ή τις υπηρεσίες του δωρεάν, έχοντας μόνο το κατασκευαστικό κόστος, που αυτό, εν πάση περιπτώσει, ανάλογα με το τι θέλει ο καθένας, μπορεί να κάνει κάτι πολύ χαμηλό σε budget, ας πούμε, ή κάτι πιο ακριβό, του δίνεται η δυνατότητα να προβάλλει, να προωθήσει τα προϊόντα και τις υπηρεσίες του σε όλο τον κόσμο. Και φυσικά εκεί θα τολμήσω να πω πάλι επιχειρηματικά, όσο περισσότεροι είναι οι εκθέτες και όσο περισσότεροι είναι οι έμποροι, οι βιοτέχνες, οι βιομήχανοι, τόσο περισσότεροι πελάτες είναι για τον καθένα, όσο περισσότερες σχέσεις φτιάχνονται, έτσι ώστε να πάμε πολύ καλύτερα στο αποτέλεσμα που θέλει ο κάθε επιχειρηματίας. Έτσι είναι, και ορμόμενοι από αυτή την διαδικασία της Γενικής Έκθεσης Θεσσαλονίκης, έχουμε αλλάξει. Περάσαμε από τη Διοικούσα Επιτροπή πριν από 10 μέρες τη νέα πολιτική, τη νέα εκθεσιακή πολιτική του επιμελητηρίου μας, που πλέον θα είναι πιο γαλαντόμα, να το πω έτσι, θα είναι πιο γενναιόδορη προς τα μέλη μας, που θα καλύπτει και στο εξωτερικό εκθέσεις με μεγαλύτερη συμμετοχή. Δηλαδή υπηρετούμε στην πράξη αυτό που λέμε εξωστρέφεια, και είχα και ένα μότο προεκλογικό, το οποίο δέσμευσή μου είναι να το υλοποιήσω στην πράξη. Θέλουμε τον επαγγελματία πρωταγωνιστή και το επιμελητήριο ηγέτη και όχι οικέτη. Εξαιρετικό. Οπότε αυτό είναι προτεραιότητα για μένα και για τα υπόλοιπα μέλη της διοίκησής μου, να το κάνουμε πράξη και να δυναμώσουμε πάρα πολύ τα μέλη μας, τις επιχειρήσεις. Αυτό μπορεί να γίνει με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους. Αξίζει να το αναφέρω στην συζήτησή μας, ότι φέτος για αυτήν την πρωτοβουλία, τη δράση που ανέφερα προηγουμένως για τη μίσθωση του περιπτέρου και τη διάθεση στα μέλη μας, χρειάστηκε να κάνω 1-2 βιντεάκια για να το προβάλλω, να στείλουμε 1-2 newsletter παραπάνω, να τους κάνουμε focus στο μήνυμα, να αντιληφθούν, να σκεφτούν ότι μέσα από εκεί έρχονται σε μια αλληλεπίδραση, σε μια μόχλευση μεταξύ επαγγελματιών, επιχειρήσεων και άλλων και από άλλες χώρες, άρα τους ανοίγονται διάβλοι, εμπορικοί διάβλοι επικοινωνίας και δραστηριότητας εμπορικής, και τα μηνύματα πραγματικά ήταν πολύ ενθαρρυντικά. Δηλαδή μου έκανε τρομερή εντύπωση την τελευταία μέρα, γιατί είχα συμμετοχή καθημερινή. Και μάλιστα ήταν η πρώτη φορά από τα 15 χρόνια που συμμετέχω εγώ ως εκλεγμένο μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης, που φτιάξαμε και ένα περίπτερο μέσα στο περίπτερο 8 του επιμελητηρίου, το οποίο έχει και την ανάλογη αισθητική, τέλος πάντων, για να υπάρχει και η διάδραση και η φιλοξενία, και κάθε μέρα διοργάνωνε η κάθε μία θεματική επιτροπή του επιμελητηρίου μας, γιατί πρέπει να αναφέρω και αυτό, ότι ως επιμελητήριο, ως διοίκηση, υπηρετούμε και την αποκέντρωση σε επίπεδο λήψης αποφάσεων. Δηλαδή θέλω να είναι όσο γίνεται πιο συμμετοχικό και πιο δημιουργικό αυτό. Άρα τι κάναμε? Θεματικές επιτροπές, και από τα 51 μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου φροντίσαμε με βάση τις σπουδές τους, την επαγγελματική τους δραστηριότητα, την εμπειρία τους, την διάθεση για προσφορά που έχουν, στις επιτροπές αυτές να συμμετέχουν. Υπάρχει η Επιτροπή Τουρισμού, υπάρχει η Επιτροπή, ας πούμε, Γυναικείας Επιχειρηματικότητας, η Επιτροπή Νεοφυών Επιχειρήσεων, Επιτροπή Δημοσίων Σχέσεων. Διάφορες επιτροπές κάνανε εκδηλώσεις μέσα σε αυτή τη μια εβδομάδα της Γενικής Έκθεσης Θεσσαλονίκης, οπότε φροντίζαμε να έχουμε εγνωσμένης αξίας, κύρους και εμβέλειας επιχειρηματίες, ακαδημαϊκούς, ανθρώπους που μπορούσαν να μεταφέρουν την καλή περίπτωση, παράδειγμα, σε ένα κοινό, και αυτό δημιουργούσε μια ακόμα μεγαλύτερη διάδραση και μέσα στο περίπτερο, αλλά και ως εμπορική κίνηση. Και μου έκανε τρομερή εντύπωση, την τελευταία μέρα μαζεύτηκαν, πήραν μια πρωτοβουλία οι εκθέτες και μου λένε: Πρόεδρε, μας άρεσε πάρα πολύ, θέλουμε του χρόνου να κάνεις αυτό και να πάρουμε και περισσότερο χώρο και να βγάλουμε και μια φωτογραφία, να γράψουμε και ένα θετικό σχόλιο για να το δουν και άλλοι συνάδελφοι και να συμμετέχουν σε τέτοιες δραστηριότητες. Άρα, Κυριάκο, θεωρείς, όσο σε ακούω, ότι η εικόνα που έχει ο επαγγελματίας της Θεσσαλονίκης
για το επαγγελματικό επιμελητήριο Θεσσαλονίκης δεν έχει όλη τη γνώση το τι κάνει το επιμελητήριο. Το λέω και εγώ ως επιχειρηματίας για να κατανοήσω και να μας ακούσουν και να μας δουν τώρα άνθρωποι που θα μας δούνε. Τι είναι το επιμελητήριο? Χρειάζεται μια αλλαγή κουλτούρας. Το επιμελητήριο είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Άρα είναι δηλαδή ένας γενικός φορέας του κράτους, της πολιτείας. Είναι δημόσιο δηλαδή, με λίγα λόγια. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Δηλαδή υπάρχουν στελέχοι στο επιμελητήριο που είναι δημόσιοι λειτουργοί, δημόσιοι υπάλληλοι. Και υπάρχουμε και εμείς οι αιρετοί που κάθε 4 χρόνια κάνουμε εκλογές. Εκλέγεται μια διοίκηση που έχει την ευθύνη της την πορεία του επιμελητηρίου και των μελών του επιμελητηρίου για 4 τουλάχιστον χρόνια, αν δεν πάρει παράταση η θητεία, γιατί στις τελευταίες 2 θητείες, ας πούμε, είχαμε παρατάσεις των εκλογών. Οπότε ήταν παραπάνω τα χρόνια διοίκησης. Επομένως, εκεί, ανάλογα με το όραμα, με τις προτεραιότητες, με τις πολιτικές και με την αντίληψη που έχει ο κάθε πρόεδρος και το Διοικητικό Συμβούλιο, η παράταξή του, αλλά και το Διοικητικό Συμβούλιο, ανάλογα κινείται. Εγώ αυτό που θα το πω έτσι κωδικοποιημένα, θέλω να μην έχει στο μυαλό του το μέλος μας ότι το επιμελητήριο είναι ένας ακόμη γραφειοκρατικός μηχανισμός που του κάνει τη ζωή του πιο δύσκολη. Συμφωνώ. Και θα μου πεις, Κυριάκο, αυτό στην πράξη μπορεί να αλλάξει άμεσα? Καταβάλω κάθε δυνατή προσπάθεια, μέρα με τη μέρα, να αλλάξει. Πρώτα πρέπει να πείσεις την ομάδα σου, να πείσεις τα στελέχη της δημόσιας διοίκησης. Φυσικά. Ξέρετε, ένας δημόσιος λειτουργός, ένας δημόσιος υπάλληλος, που πραγματικά και τους σέβομαι και τους εκτιμώ και τους υπολείπτομαι, έχει συνηθίσει σε ένα συγκεκριμένο ρυθμό εργασίας. Πρέπει να τον παρακινήσεις, να του δείξεις ένα άλλο μοντέλο εργασίας, άλλο δρόμο. να τον κινητροδοτήσεις, να πιστέψει ότι μέσα από αυτόν μπορεί να γίνει η διαφορά και να βοηθήσει και άλλους συνανθρώπους του, συμπολίτες του, να κάνουν έτσι, να αναβαθμιστούν, να βελτιώσουν τη θέση τους μέσα σε ένα περιβάλλον οικονομικό, κοινωνικό, και όλο αυτό να δημιουργήσει, αν θέλεις, ένα πλούτο, ένα υπεραποτέλεσμα και οικονομικό, αλλά και κοινωνικό και πολιτιστικό. Όλα στη ζωή ξέρουμε ότι είναι αριθμοί, business. Αυτό που χάνουμε όμως στην εποχή μας είναι πώς αυτό έχει αποτέλεσμα στον άνθρωπο. Εκεί το έχουμε χάσει. Όλοι κυνηγούμε δηλαδή νούμερα, κυνηγούμε βραβεύσεις, κυνηγούμε χρήματα, αλλά στην τελική τι υπηρετούν όλα αυτά? Όλα αυτά θα πρέπει να υπηρετούν την ευημερία, την κοινωνική, του ανθρώπου, του πολίτη. Εκεί θέλουν να κάνουμε focus. Και καθημερινά, στις συσκέψεις που κάνουμε και στο επιμελητήριο και με τα στελέχη, προσπαθώ να τους δώσω αυτή την παρακίνηση, να τους εμπνεύσω με το δικό μου παράδειγμα για να αλλάξουμε. Γιατί, όπως έλεγε και ο Αϊνστάιν, αν κάνεις το ίδιο πράγμα κάθε μέρα, μην περιμένεις να έχεις διαφορετικό αποτέλεσμα. Άρα κάθε μέρα πρέπει να κάνεις κάτι διαφορετικό. Και αν δεν βγαίνει, να δοκιμάσεις και μια άλλη συνταγή. Δεν ήρθαμε στη ζωή και δεν γεννηθήκαμε έχοντας την απόλυτη γνώση, είτε δεν κατέχουμε την απόλυτη αλήθεια. Αυτή την διαμορφώνουμε ανάλογα με τις εμπειρίες μας, με την γνώση που αποκτούμε. Είμαι υπέρ της διαβίου απόκτησης γνώσης, μάθησης, εκπαίδευσης, προφανώς. Αλλά στις περισσότερες περιπτώσεις θα σου πω, Ευθύμη, ότι το κλικ, την αλλαγή, μου την έκαναν εμπνευσμένοι άνθρωποι που έτυχε να γνωρίσω είτε στον επαγγελματικό μου βίο, στη σταδιοδρομία μου, είτε μέσα από τις συναντήσεις που κάνω με το θεσμικό μου ρόλο και η ιδιότητα, είτε σε κάποια σεμινάρια, σε κάποιες εκπαιδεύσεις, που μπορεί να ήμασταν 100, 50, 200 άνθρωποι να ακούγουμε το ίδιο πράγμα. Αλλά ο καθένας το ερμηνεύει διαφορετικά και ο καθένας του κάνει διαφορετικό κλικ. Είναι όπως ένα βιβλίο, Κυριάκο, που ανάλογα την ημέρα ή την ώρα που θα το διαβάσεις ή σε τι mood είσαι, να το πω έτσι απλά, παίρνεις και κάτι άλλο. Πόσο έτοιμος είσαι να πάρεις αυτό που σου δίνουν. Έτσι είναι. Κυριάκο, είναι αλήθεια, όσο μιλούσες για το επιμελητήριο, η αίσθηση που έχω, που θα μου πεις αν είναι έτσι ή όχι, είναι το βλέπεις ως μια επιχείρηση που θέλεις να την ανεβάσεις ψηλά, να κάνεις τα καλύτερα για αυτή την επιχείρηση, να μένει ένας θεσμός, να μένει ένας δημόσιος οργανισμός, αλλά θέλεις να αφήσεις το αποτύπωμά σου εδώ. Αυτό καταλαβαίνω από αυτά που λες τις τελευταίες στιγμές. Δεν είμαι τόσο ματαιόδοξος. Όχι, δεν το λέω. Θέλω να αφήσω ένα καλό παράδειγμα. Αν και έχω εκλεγεί μόλις ένα χρόνο. Έχω μπροστά μου άλλα 3 χρόνια. Σωστά. Για να κλείσω αυτή τη θητεία τουλάχιστον. Αλλά σε κάθε περίπτωση δεν το βλέπω ως μια επιχείρηση. Θέλω να σου είμαι ειλικρινής. Επιχείρηση. Δεν το βλέπω ως μια επιχείρηση.
Το βλέπω ως έναν φορέα, έναν θεσμικό φορέα διεκδίκησης, διασφάλισης των κεκτημάτων και των δικαιωμάτων των επαγγελματιών, και που μπορεί να βελτιωθεί αυτή η διεκδίκηση στα κέντρα λήψης των αποφάσεων εάν διαμορφώσεις τεχνοκρατικές προτάσεις, εάν έχεις μέθοδο, εάν έχεις συνέπεια και αν είσαι πραγματικός σύμβουλος της πολιτείας και δεν είσαι απλά ένας, να το πω έτσι όπως μου έρχεται στο μυαλό μου, ως ένας συνδικαλιστικός φορέας, που δεν είναι τεσμελητήρια συνδικαλιστικοί φορείς, αλλά πολλές φορές έχουν υιοθετήσει οι διοικήσεις τους τέτοιες αντιλήψεις συνδικαλισμού. Δηλαδή, και αυτό πιστεύει και αρκετός κόσμος, ξέρεις, μερικές φορές, Κυριάκο. Μιας αντίδρασης απέναντι στην εκάστοτε κυβέρνηση, στην πολιτεία. Εγώ δεν θέλω να είμαι μια φωνή διαμαρτυρίας. Θέλω να είμαι ένας φορέας ο οποίος θα καταθέτει προτάσεις ρεαλιστικές, εφικτές, τεχνοκρατικές, που θα είναι άμεσα υλοποιήσιμες. Και πάντα γνώμονάς μου είναι το δημόσιο συμφέρον, η βελτίωση των συνθήκων της αγοράς, της οικονομίας και της τοπικής του νομού Θεσσαλονίκης, αλλά γενικότερα και της Βορείου Ελλάδος, λέω με βάση την εμβέλεια τη διοικητική που έχουμε. Και όλο αυτό στο τέλος να παράγει ένα πλούτο που θα τον κάνει χρήση ο κάθε συμπολίτης μας, το κάθε μέλος του επιμελητηρίου. Και αυτός ο πλούτος μπορεί να είναι πλούτος γνωσιακός. Δεν είναι απαραίτητα είναι μόνο οικονομικός. Δηλαδή στην εποχή που ζούμε. Η γνώση είναι. Στην εποχή που ζούμε, είμαστε στην εποχή, ας πούμε, του ψηφιακού μετασχηματισμού, της απόκτησης γνώσης και της γρήγορης πληροφορίας. Ξέρεις, παλαιότερα λέγανε το μέταλλο, το πολύτιμο, ας πούμε, ο χρυσός. Έτσι, στην εποχή μας, ο χρυσός είναι πληροφορία. Αν την πληροφορία την έχεις γρήγορα και έχεις και την αντιληπτική ικανότητα και την κριτική σκέψη να μπορέσεις αυτή την πληροφορία να την τοποθετήσεις στο κατάλληλο, στην κατάλληλη τέλος πάντων διεκδίκηση ή στην κατάλληλη εμπορική δραστηριότητα ή σε ένα project που πρέπει να υλοποιήσεις, αυτό από μόνο του μπορεί να σε οδηγήσει στην επιτυχία. Μίλησες λίγο για αγορά. Σήμερα ποια θεωρείς ότι είναι η θέση της Θεσσαλονίκης ως αγορά σε όλη την Ελλάδα? Αν μιλήσουμε ως Θεσσαλονικής που ανδρωθήκαμε εδώ, που επιχειρούμε εδώ, που πολλές φορές έχουμε απέναντι ή δεν την έχουμε την Αθήνα, που νιώθουμε πότε επαρχιώτες, πότε κάτι πολύ περισσότερο. Έχουμε κάποια κατάλληλη παθαρό. Με τα λύπης μου θα σου πω το εξής. Μου λες ποια είναι η εικόνα της αγοράς στη Θεσσαλονίκη. Δεν φαντάζομαι να εννοείς νούμερα, αν και κάναμε πρόσφατα μια δημοσκόπηση και έβγαλε κάποια συμπεράσματα. Θα σου πω μόνο το εξής. Πώς το αντιλαμβάνομαι και πώς βλέπω την αγορά και την οικονομία της Θεσσαλονίκης. Η Θεσσαλονίκη θεωρώ ότι τις τελευταίες δεκαετίες έχει υποχωρήσει πάρα πολύ σε επίπεδο εξωστρέφειας. Ιστορικά, αν δούμε την Θεσσαλονίκη μας, ήταν μια πόλη κοσμοπολίτικη. Ακριβώς. Ήταν ένα σταυροδρόμι πολιτισμών. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ήταν εμπορική πύλη των Βαλκανίων και της βόρειας κεντρικής Ευρώπης. Εδώ μοχλεύονταν διαφορετικοί λαοί με διαφορετικές κουλτούρες και μπορούσαν και παρήγαγαν ένα πολύ μεγάλο εμπορικό αποτέλεσμα. Νομίζω ότι έχουμε υποχωρήσει πάρα πολύ σε αυτό. Θεωρώ ότι μεγάλη ευθύνη έχει και το πολιτικό προσωπικό, τρομερή ευθύνη, αλλά επίσης έχει και η κοινωνία, η οποία θεωρώ ότι πάσχει από μηθριδατισμό. Δηλαδή, λίγο το δηλητήριο αυτό της αδράνειας, της εσωστρέφειας, της μιζέριας, του συντηρητισμού, μας έχει οδηγήσει σε αυτό το αποτέλεσμα. Να είμαστε αυτή τη στιγμή ουραγοί και να τρέχουμε πίσω από το αθηνοκεντρικό κράτος, που μονίμως λέμε είμαστε το αθηνοκεντρικό κράτος. Όχι. Ναι. Εγώ θα πω ότι είμαστε ο κακός μας εαυτός. Συμφωνώ, τον οποίο μπορούμε να τον βελτιώσουμε. Μπορούμε να τον ανακτήσουμε, ναι. Αλλά χρειάζονται σε θέσεις που επηρεάζουν καταστάσεις άνθρωποι οι οποίοι θα έχουν όραμα, θα έχουν σχέδιο, θα έχουν φαντασία και σε κάθε περίπτωση δεν θα περιορίζονται γύρω από, από τη δική τους ματαιοδοξία. Και χρειάζεται και ανιδιοτέλεια και συνεργασία. Αυτό που μας λείπει πραγματικά σε αυτή την πόλη, και έχω ξεκινήσει ήδη από τις πρώτες ημέρες που εξελέγει πρόεδρος,
μια διαδικασία συνεργασίας και συνεννόησης με άλλους φορείς. Είμαστε στην πόλη που λέμε πρέπει να το κάνω εγώ. Γιατί να μην λέμε πρέπει να το κάνουμε εμείς? Εγώ ξεκίνησα απευθείας συναντήσεις με δημάρχους. Το Επαγγελματικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης είναι επιμελητήριο του νομού Θεσσαλονίκης. Τα προηγούμενα χρόνια όλες οι δράσεις ήταν εστιασμένες στο κέντρο της πόλης, στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχει μια περιφέρεια για τη Θεσσαλονίκη. Έφτανα πολλές φορές να παίρνω το λόγο στο Διοικητικό Συμβούλιο και να λέω: κύριοι, δεν πρέπει να εμφανιζόμαστε ως ένα επιμελητήριο της Οδού, Τσιμισκή, Μητροπόλεως και Εγνατία. Πρέπει να είμαστε ένα επιμελητήριο που πρέπει το έργο μας, τις δράσεις μας, τις πρωτοβουλίες μας, τις δομές μας να τις αντιλαμβάνονται τα μέλη μας σε όλο το νομό Θεσσαλονίκης. Δηλαδή στους 14 Δήμους. Μπορεί να μην μπορούμε να το κάνουμε ισομερώς. Αλλά... Γιατί όντως υπάρχει και η έννοια της μητροπολιτικότητας. Ο Δήμος Θεσσαλονίκης είναι μητροπολιτικός Δήμος. Είναι ο μεγαλύτερος Δήμος του νομού Θεσσαλονίκης. Συγκεντρώνει μεγαλύτερο αριθμό κατοίκων, εμπορικής δραστηριότητας, πολιτιστικών δραστηριοτήτων και όλα αυτά. Προφανώς και εκεί θα έχει ένα μεγαλύτερο κομμάτι δράση στο επιμελητήριο. Αλλά αυτό δεν πρέπει να γίνεται σε βάρος όλων των άλλων περιοχών. Άρα, μέλημά μου, προτεραιότητά μου και της διοίκησής μας είναι αυτή. Γι' αυτό και έχω ξεκινήσει τέτοιες συζητήσεις, τέτοιες συνεννοήσεις και ήδη αποδίδουν καρπούς. Αποδίδουν καρπούς συγκεκριμένους. Είχαμε στις προγραμματικές μας θέσεις τη δημιουργία θερμοκοιτίδων για τις νέες επιχειρήσεις. Αυτό δεν μπορείς να το υλοποιήσεις μόνος σου. Μπορείς να το υλοποιήσεις και μόνος σου, γιατί, εν πάση περιπτώσει, το επιμελητήριό μας είναι ένα εύρωστο επιμελητήριο, έχει χρήματα να το κάνουν. Εγώ είμαι όμως άνθρωπος του εμείς, της ομάδας. Και λέω, γιατί να μην βρούμε κτηριακό απόθεμα που μπορεί να υπάρχει σε κάποιους δήμους, να μας το διαθέσει αυτό για να γλιτώσουμε από αυτά τα έξοδα, είτε ενοικίασης είτε αγοράς, ενοικίασης κυρίως, να βρούμε χώρους οι οποίοι μπορεί να είναι αξιοποιήσιμοι, να τους ανακαινήσουμε, να τους εξοπλίσουμε και μέσα εκεί να στεγάσουμε επιχειρηματίες, επαγγελματίες, οι οποίοι τώρα ξεκινούν τα πρώτα τους βήματα και πρέπει να τους ενθαρρύνουμε. Πρέπει να τους δώσουμε μια όθηση. Και όχι μια όθηση μόνο με μια φορολογική έδρα, αλλά μια όθηση και με συμβουλευτική. Γιατί θέλουν και την καθοδήγηση. Συμβουλευτική με συμβούλους για φορολογικά θέματα, για εργασιακά θέματα, για αναπτυξιακά θέματα, αλλά και μέντορες. Δηλαδή, πετυχημένους επαγγελματίες που θα μοιραστούν τη θετική εμπειρία με τους ανθρώπους αυτούς και θα τους δώσουν μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα συμπυκνωμένη γνώση και εμπειρία ζωής που θα τους είναι χρήσιμη για να μπορέσουν να ξεπεράσουν εμπόδια ή κακοτοπιές που θα εμφανιστούν στον επιχειρηματικό τους, επαγγελματικό τους βίο. Για αρκετά χρόνια, Κυριάκο, άκουγα όσες φορές κατεβαίνω στην Αθήνα να λένε ότι έχετε γίνει η πόλη πολύ έτσι πριν χρόνια του φραπέ, η πόλη που μόνο ανοίγεται καφέ, μπαρ και εστίαση και όχι κάτι άλλο. Είναι αλήθεια, έχοντας Θεσσαλονίκη 50 χρόνια πλάς, θυμάμαι τη βιομηχανική περιοχή Σύνδου να ήταν μια περιοχή που κάποτε είχε πολλές επιχειρήσεις. Δεν ξέρω τα τελευταία χρόνια πολλά τι γίνεται. Έχω ακούσει πολλές φορές για ανάπτυξη ανατολικά με θερμοκοιτίδες και όλα αυτά. Έχω την αίσθηση ότι στην Θεσσαλονίκη, μπορεί να κάνω και λάθος, θα μου πεις εσύ που είσαι μπροστά. Μήπως παραείμαστε της θεωρίας και λιγότερο της πράξης? Μήπως αυτό που λες το εμείς και θέλω να το κάνω εγώ είναι περισσότερο να μην δείξουμε τα κενά μας, να μην δείξουμε την αποτυχία μας, να μην προσπαθήσουμε, γιατί το εγώ σημαίνει ότι το κάνω μόνος μου, όπως θέλω, εγώ βάζω τη βαθμολογία, το κάνω δεν το κάνω, το εμείς σημαίνει ότι έχουμε καθρέφτη εκεί και βλέπουμε τι γίνεται, γιατί θεωρώ ότι άστα με τα κομματικά και τα πολιτικά, έχω την αίσθηση εμείς φταίμε ως πολίτες αυτές τις πόλεις, που η πόλη μας αυτή τα τελευταία πάρα πολλά χρόνια έχει μείνει πίσω. Δηλαδή μπορεί να μιλάμε 2025 και να λέμε φτιάξαμε τώρα το μετρό, χρειάζεται μια μεγάλη συζήτηση ή τώρα κάνουμε το flyover. Δηλαδή να λέμε ότι έγινε προαστιακός, λέει, εγώ θυμάμαι στα νιάτα μου να λέω γιατί ρε παιδιά, αφού υπάρχει γραμμή, πάω στην Αθήνα και πηγαίνω στον Πειραιά με το υπέρικιο, με το τρένο που λένε εκεί. Γιατί δεν πηγαίνουν οι άνθρωποι που δουλεύουν στη Σύνδο από το σταθμό με το τρένο έως την περιοχή που δουλεύουν στη Σύνδο και πρέπει να παίρνουν τα αυτοκίνητα σε όλη την μοναστήριο με την κίνηση. Τι κατανόησα μετά, θα πω συγγνώμη που πήρα τον περισσότερο λόγο, κατανόησα ότι κάποια μικροσυμφέροντα στην Θεσσαλονίκη μας δεν αφήσαν αυτή την πόλη να ανοίξει τους οριζοντές της, να απογειωθεί. Είναι μια πόλη, όπως σωστά είπες, που έχει
πολύ πίσω, ήταν πολυπολιτισμική, μια πόλη με πολύ εμπόριο, μια πόλη που ήταν η χαρά του εμπορίου και γίναμε μια πόλη που είναι μεταξύ μας μεταξά. Δηλαδή, για να κάνεις δουλειά σου κατέβα στην Αθήνα, γιατί εδώ έχεις ταβάνι, ας πούμε. Ή έρχεται ο Αθηναίος για να φάει, να πιει καλά και να πάει στα μπουζούκια, κάνω χιούμορ. Δεν μπορεί να έχετε γι' αυτό. Ή ας πούμε, θυμάμαι, θα πω και αυτό, είπα πολλά. Θυμάμαι στα πρώτα μου χρόνια επιχειρηματίας να θέλω οπωσδήποτε να έχω γραφεία και στην Αθήνα, γιατί δεν ήταν τόσο καλό για τον Αθηναίο ότι η εταιρεία έχει μόνο γραφεία στη Θεσσαλονίκη. Νιώθαμε λίγο υποτακτικά και λίγο όχι καλά. Τελευταία έχει ξεπεραστεί αυτό. Βοήθησε και ο COVID. Πολλοί δουλεύουμε λίγο από απόσταση. Τα γραφεία δεν τα χρειαζόμαστε και πολύ. Έβαλα πολλά στο τραπέζι. Έβαλες πολλά με ένα συμπυκνωμένο τρόπο, πυκνό, που δείχνει έναν άνθρωπο όμως που αντιλαμβάνεται πραγματικά τις ανάγκες που έχουμε ως πόλη, ως κοινωνία. Και πραγματικά νιώθω ότι σου παίρνω εγώ συνέντευξη. Όχι, είναι πολύ καλό. Αυτό είναι διαδραστικό, είναι δυναμικό. Και έχω ανέκαψει να μου πάρει μια συνέντευξη το τελευταίο διάστημα. Κάνω χιούμορ. Αλλά ήθελα απλά. Όχι, μου άρεσε πάρα πολύ. Προσπάθησα, Κυριάκο, να πω. Θα συμφωνήσω σε όλα μαζί σου. Προσπάθησα συμπυκνωμένα, όπως είπες, να πω λίγο την αίσθησή μου. Γιατί θυμώνω μερικές φορές με το πώς δηλαδή μεγαλώσαμε, ανδρωθήκαμε και πώς λειτουργούμε ως Θεσσαλονικής. Που είπες αυτό που είπες στην αρχή. Φταίει ο άλλος. Μα δεν φταίει ο άλλος. Μου λέγε ένας φίλος παλαιότερα, λέει: όταν δείχνεις φταίει ο άλλος, δείχνεις ένα δάχτυλο εκεί, ένα επάνω και τα τρία σε σένα. Ναι, δες τον εαυτό σου. Δες τι κάνεις κι εσύ. Έτσι. Αυτό. Λοιπόν, σε όλα αυτά που έβαλες και συμφωνώ απόλυτα, προσυπογράφω σε όλα αυτά που είπες, θα πω το εξής. Θα συμπληρώσω, θα βάλω κι εγώ τις δικές μου πινελιές. Φυσικά. Συμπληρώνοντας αυτά τα πολύ ωραία που είπες. Λοιπόν, καταρχάς, Θεσσαλονίκη. Πριν από 20 τουλάχιστον χρόνια, στον πίνακα συμμετοχής στην διαμόρφωση του κατακεφαλήν εισοδήματος, του ΑΕΠ δηλαδή, είχαμε τη δεύτερη θέση, με πολύ μικρή απόσταση πίσω από την Αττική, από την Αθήνα. Ήμασταν στη δεύτερη θέση. Τώρα. Στις 13 περιφέρειες της Ελλάδος αυτή τη στιγμή, εάν θυμάμαι καλά που θυμάμαι καλά, είμαστε στην ένατη θέση. Άρα αυτό δείχνει το πώς έχουμε κατρακυλήσει και πώς έχει υποβαθμιστεί, ας πούμε, η οικονομική και εμπορική δραστηριότητα στην πόλη μας. Ανέφερε στη Σύνδο, μια βιομηχανική περιοχή, που ήταν ουσιαστικά η καρδιά της βιομηχανίας της Βορείου Ελλάδος, μήπως όλης της Ελλάδος. Λοιπόν, εξαιτίας πολύ κακών πολιτικών τις προηγούμενες δεκαετίες, είχαμε μια αποβιομηχάνηση της Σύνδου. Με κίνητρα που δώσανε άλλες όμορες χώρες της Βαλκανικής Χερσονήσου, είχαμε με την κατάσταση αυτών των επιχειρήσεων εκεί. Σωστά. Έτσι. Ακόμη δόθηκαν και λανθασμένα κίνητρα με κάποιους αναπτυξιακούς νόμους και αυτά για παραμεθόριες περιοχές και όλα αυτά, που ήταν κάτι υπερτιμολογήσεις, δεν έλεγχε κανένας τίποτα, ήταν κάτι σαν τον ΟΠΕΚΕΠΕ που βλέπουμε τώρα. Και λίγο χειρότερο. Είναι πολύ επίκαιρο αυτό που ζούμε. Και αν δεν ήταν σαν τον ΟΠΕΚΕΠΕ, ήταν μικρή ΟΠΕΚΕΠΕ όλα αυτά. Δηλαδή θεωρώ ότι οικονομικοί πόροι, και όχι μόνο οικονομικοί πόροι, πήγαν χαμένοι και δεν επενδύθηκαν με τον τρόπο που έπρεπε για να μπορέσει να αναπτυχθεί η οικονομία μας. Να μειωθεί η ανεργία μας, να βελτιωθούν οι θέσεις εργασίας, να έχουν καλύτερους μισθούς οι εργαζόμενοι, καλύτερες συνθήκες, ποιοτικότερες συνθήκες εργασίας. Αυτό όμως που πάνω απ' όλα θεωρώ ότι είναι το μεγάλο λάθος της χώρας μας, είναι αυτό που λέμε όλοι το παραγωγικό μοντέλο. Λέμε όλοι για ένα παραγωγικό μοντέλο. Εγώ σε αυτό δίπλα, αγαπητέ Ευθύμη, θα βάλω και το καταναλωτικό μοντέλο. Πρέπει να το συζητήσουμε και αυτό. Δεν είναι ακριβώς. Λοιπόν, για μένα θα το πω κωδικοποιημένα. Πρέπει να φύγουμε από το δανείζομαι, εισάγω, καταναλώνω και να περάσουμε στο παράγω, καινοτομώ, εξάγω. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτά τα λέω τώρα ως έννοιες, για να μην πλατιάσω, γιατί η συνέντευξή μας έχει χρονικό διάστημα. Λοιπόν, υπάρχει τρόπος να γίνει αυτό, το λέω κωδικοποιημένα. Ο καθένας μπορεί να σκεφτεί τρόπους, βάζοντας αυτές τις έννοιες δίπλα και αναλύοντάς τες, με πολιτικές, που μπορεί να ξεκινούν σε επίπεδο επιχείρησης, μπορεί να πηγαίνουν σε επίπεδο επιμελητηρίου, μπορεί να πηγαίνουν σε επίπεδο Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας ή Υπουργείου Ανάπτυξης και να γίνονται πολιτικές. Αυτός είναι και ο ρόλος των επιμελητηρίων. Να προτείνουν πολιτικές και να είναι οι σύνδεσμοι μεταξύ της επιχειρηματικής επαγγελματικής κοινότητας, της πολιτείας, του κράτους που λέμε δηλαδή, προκειμένου να δημιουργούνται να γίνει
μια βελτιστοποίηση αυτών των προτάσεων και στο τέλος να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Αυτό που βλέπω όμως επίσης, και πηγαίνω στο καταναλωτικό μοντέλο, είναι ότι και το καταναλωτικό μας μοντέλο είναι πολύ λάθος. Είμαστε μια χώρα που γενικότερα για πολλούς λόγους, νομίζω ότι είναι και λόγοι ψυχολογικοί, είναι και λόγοι ας πούμε ενδεχομένως εμπιστοσύνης, προτιμούμε προϊόντα άλλων κρατών. Έχουμε μια ξενομανία, λέγαμε παλιά. Έχουμε μια ξενομανία την οποία την πληρώσαμε. Την πληρώσαμε και τη δεκαετία του 80. Φυσικά, πρέπει να πάμε λίγο πιο πίσω. Με τις διαφημίσεις για... Όχι μόνο αυτό. Ξέρετε τότε, και χωρίς να θέλω να κάνω παραπομπές, τότε Όχι, στα χρόνια ας πούμε, που λένε του Πασόκ και που περνούσαμε όλοι καλά και λένε τα δίναν τα σκυλιά με τα λουκάνικα και όλα αυτά, τον παχιόνα γυαλάδων και δεν συμμαζεύεται, να πω το εξής. Τότε υπήρξε μια προσπάθεια να διανομήσει του εισοδήματος. Δηλαδή να πάρουμε εισοδήματα από την αστική τάξη, για να το πω έτσι, από αυτούς που έχουν, από τους έχοντες ας πούμε, και να δώσουμε στα χαμηλότερα κοινωνικά-οικονομικά στρώματα. Αυτό επετεύχθη, γι' αυτό και βελτίωσαν τη θέση τους φυσικά αρκετοί συμπολίτες μας, αρκετοί συνάνθρωποι μας. Δηλαδή βελτίωσαν το βιωτικό τους επίπεδο. Αυτό όμως που δεν έκαναν σωστά και πρέπει να το δώσουμε πάρα πολύ μεγάλη σημασία, είναι ότι δεν είχαν καταναλωτική κουλτούρα. Δηλαδή τότε, δόθηκαν χρήματα, αλλά πώς κατανάλωναν. Θυμίζω ότι υπήρχαν βιομηχανίες τότε. Βέβαια. Να μην κάνω αναφορά, αλλά τις ξέρεις. Λοιπόν, φτιάχναν κουζίνες, φτιάχναν πλυντήρια, φτιάχναν ηλιακούς θερμοσύφωνες. Εν πάση περιπτώσει, είχαμε βιομηχανία. Ο Έλληνας, ο μέσος Έλληνας, όταν απέκτησε χρήματα, πήγαινε και αγόραζε το γαλλικό ψυγείο, το ιταλικό πλυντήριο και θυμίζω ότι το εθνικό μας νόμισμα ήταν η δραχμή. Μια αδύναμη δραχμή, έτσι, εξαγωγή συναλλάγματος ενός αδύναμου νομίσματος, με ούτε αυτό συνεπάγεται. Άρα βγάλαμε και μόνοι μας τα μάτια μας. Και γι' αυτό λέω ότι πρέπει να υπάρξει μαζί με το παραγωγικό μοντέλο και ένα καταναλωτικό μοντέλο. Συμφωνώ. Ίσως εκεί, Κυριάκο, να έφταιγε η απειρία του σε παρένθεση νεόπλου του Έλληνα. Απειρία με ποια έννοια την εννοώ, σαν καταναλωτή, γιατί ήμασταν, θυμάμαι πώς ήμασταν μέχρι το 80-81, ως οντότητες, ως άνθρωποι, πώς ζούσαμε και πώς πήγαμε το 85. Μέσα σε μια τετραετία αλλάξαμε, όπως σωστά είπες. Ο άνθρωπος ο οποίος θα μπορούσε μία φορά το μήνα να βγει να κάνει κάτι, ήταν κάθε μέρα έξω, κάθε μέρα ψώνιζε και όλα αυτά τα καλά που είπες. Βγήκαν μερικά οι τράπεζες, τα δάνεια και τα υπόλοιπα, αλλά η κουλτούρα, η καταναλωτική δεν υπήρχε. Ίσως εδώ θα πάω λίγο σε αυτά που έχεις πει πολλές φορές. Η γνώση και η εκπαίδευση είναι κάτι που λείπει στον Έλληνα θαρό και όχι τα χρήματα, γιατί τα χρήματα, κατά τη δική μου άποψη, είναι αποτέλεσμα της γνώσης και της συμπεριφοράς. Και ο οικονομικός. Και ο οικονομικός γραμματισμός, αναλφαβητισμός. Συμφωνώ. Χρειάζεται δηλαδή εκεί πολλή δουλειά. Εντάξει, όλοι δεν έχουν τελειώσει οικονομικές σχολές, αλλά χρειάζεται ο οικονομικός εγγραμματισμός, για να το πούμε έτσι όπως είναι η σωστή έννοια, για να αποκτήσουν βασικές έννοιες οικονομίας όλοι οι συμπολίτες μας. Υπάρχει μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Πρέπει όλοι όσοι έχουμε ένα θεσμικό ρόλο, ένα θεσμικό τίτλο, να συνδράμουμε σε αυτή την διαδικασία για να αλλάξει το περιβάλλον. Δεν μπορούμε να πάμε. Εγώ δεν είμαι τόσο αισιόδοξος, Ευθύμη, ότι το πάθημά μας έχει γίνει μάθημα. Όχι. Και είμαστε ένας λαός που θα σου πω, πιστεύω ότι στις αποφάσεις του και στις επιλογές του παίζουν ρόλο και κλιματικές συνθήκες. Προφανώς. Πιθανόν. Δηλαδή, και οι κλιματικές συνθήκες, ενδεχομένως να παίζει ρόλο και η θρησκεία μας. Βλέπετε δηλαδή ότι χώρες της κεντρικής Ευρώπης, όπου έχουν άλλες κλιματικές συνθήκες και έχουν υιοθετήσει άλλα θρησκευτικά δόγματα, ας πούμε τη Γερμανία, που υπάρχει ο πρωτοσταντισμός εκεί. Είναι ένα θρησκευτικό, θα έλεγα, δόγμα που ενισχύει πάρα πολύ τη συσσόρευση του πλούτου. Ναι. Δηλαδή έχει ένα μοντέλο το οποίο λέει συσσωρεύω πλούτο, επενδύω και καταναλώνω. Εκεί έχουν βρει μια ισορροπία περίπου στο 1/3. Δηλαδή λέει, ας πούμε, από το αποθεματικό που έχω ή από τα κέρδη που έχω ή από το μισθό που έχω στην τσέπη μου. Έτσι, λέω εγώ τώρα 1/3 θα καταναλώσω, 1/3 θα επενδύσω, 1/3 θα αποταμιεύσω. Στην Ελλάδα, ίσως και οι κλιματικές συνθήκες είναι τέτοιες που μας δίνουν μια αισιοδοξία
Ότι πάντα θα υπάρχουν χρήματα. Ναι, ότι έλα μωρέ, δεν πειράζει, ας περάσω καλά. Τον άλλο μήνα, τον άλλο χρόνο θα αποταμιεύσω. Ουδέν μονιμότερο του προσωρινού. Τώρα θα έρθω, Κυριάκο, στην, θα πω, την αρχική σου ιδιότητα. Είσαι, όπως είπα, χρηματοοικονομικός σύμβουλος και ασφαλιστής. Ναι. Είσαι αρκετές δεκαετίες, τουλάχιστον 2 δεκαετίες πρέπει να είσαι στον ασφαλιστικό. Είμαι σχεδόν τομέα. 20 χρόνια. 20 χρόνια. Ναι, Άρα με έχεις, 46. ναι, σε σχετικά καλά χρόνια θα πω εγώ, γιατί θυμάμαι πριν από το 90 το ασφαλιστής ήταν λίγο όπως είναι περίπου κάποιοι μεσίτες σήμερα. Δηλαδή ασφαλιστής, μωράστον αυτό με πρίζει, ξέρεις, όλα αυτά. Υπήρχε μία εμπιστοσύνη, έτσι, σε εταιρείες. Εύκολα έβλεπες τη μια στραβή με την έννοια αυτός δεν πληρώθηκε όταν γινόταν αυτό. Δεν υπήρχε και διαφάνεια, είναι αλήθεια, σε πολλά πράγματα. Τα τελευταία χρόνια στις ασφάλειες υπάρχει, θεωρώ, μεγάλη στροφή και στην περιουσία και στην ζωή και ασθένειας και τα υπόλοιπα. Μπήκα σε αυτή τη συζήτηση για να σε ρωτήσω για το προηγούμενο στη ιδιότητα, μάλλον την ιδιότητά σου, όχι την προηγούμενη ιδιότητά σου, γιατί ασφαλιστής παραμένεις να είσαι. Πώς είναι σήμερα το... Και δουλεύω και αρκετές ώρες τη μέρα. Ωραία, άρα έχεις καθημερινά... Δηλαδή προσπαθώ να συγκεράσω και τη δουλειά μου και τον θεσμικό μου ρόλο και τον ρόλο του πατέρα που προσφάτως απέκτησα. Οπότε όλα αυτά μέσα σε 18 ώρες τα πετυχαίνω. Okay. Αλλά δεν έχω σταματήσει πραγματικά από την πρώτη μέρα που ανέλαβα αυτά τα δύσκολα καθήκοντα του Προέδρου του ΕΕΔ να εργάζομαι, να δουλεύω και να μην έχω αποκτήσει, αν θέλεις, απόσταση από τους πελάτες μου, από τους φίλους μου, από τους συνεργάτες μου. Είναι για μένα ένα στοίχημα αυτό. Να μπορώ να βρω την απόλυτη ισορροπία. Ναι, και το κάνω. Έχω απόλυτη πειθαρχία μέσα μου. Είναι ένα αυτομανατζάρισμα που λέω εγώ αυτό, που πιστεύω ότι το κάνεις. Ναι, είναι μια πρόκληση. Μια πρόκληση που είναι και το στοίχημα, που πούμε πιο λαϊκά. Κυριάκο, έχεις πιθανόν και πελάτες μεγαλύτερης ηλικίας, παλιούς πελάτες, έχεις και νέους. Οι ηλικίες κάτω το 30 έχουν διαφορετική αντίληψη για την ασφάλεια σε σχέση με τον 50+ ή δεν έχουν καν αίσθηση για την ασφάλεια? Λίγο γενική ερώτηση, αλλά... Ναι, εντάξει. Νομίζω ότι δεν έχουν ασφαλιστική κουλτούρα, γιατί πάλι θα πάμε και στις προηγούμενες γενιές, γιατί πολλά πράγματα τα μαθαίνουμε βιωματικά μέσα από την οικογένειά μας. Σωστά. Δηλαδή έρχεται η εκπαίδευση, αλλά και η εκπαίδευση τις τελευταίες δεκαετίες βλέπουμε ότι δεν είναι αναλυτική εκπαίδευση, είναι εκπαίδευση της εξατομίκευσης. Δηλαδή κάποιος τελειώνει μια σχολή και ξέρει αυτό το αντικείμενο. Δεν έχει την αναλυτική σκέψη, την αναλυτική παιδεία. Και επίσης είμαστε και σε μια χώρα που θα έλεγα ότι είναι σε μικρό βαθμό η καλλιέργεια της ασφαλιστικής συνείδησης και της ασφαλιστικής κουλτούρας, της ασφαλιστικής αναγκαιότητας. Μεγάλη ευθύνη όμως φέρνει η πολιτεία και το κράτος. Γιατί έχει αυθαίρετα και λανθασμένα περάσει στη συνείδηση του Έλληνα πολίτη ότι αν συμβεί κάτι θα έρθει το κράτος να σε αποζημιώσει, να σε βοηθήσει. Αυτό είναι μια ψευδαίσθηση. Γιατί στην πράξη αυτή η αποζημίωση δεν μπορεί να ξεπερνάει το 30% max. Δηλαδή φανταστείτε όλα αυτά που γίνανε, οι φυσικές καταστροφές με τον Ντάνιελ, οι άνθρωποι χάσαν τα σπίτια τους, ένα σπίτι που έκανε 100.000 ευρώ, η κρατική αρρωγή δεν μπορεί να υπερβεί τις 30.000 ευρώ και αυτό θα είναι σε δόσεις. Άρα ποιος μπορεί να αποκαταστήσει αυτή τη στιγμή το σπίτι του που έκανε 100.000 ευρώ με 30.000 ευρώ? Ούτε τροχοβίλα δεν μπαίνεις με 30.000 ευρώ. Αλλά είναι αυτή η ψευδαίσθηση και η λανθασμένη, θα έλεγα, καλλιέργεια εμπιστοσύνης απέναντι στο κράτος, και αυτό δημιουργεί προβλήματα. Γιατί αισθάνεσαι ασφαλής ενώ είσαι ανοχήρωτος πλήρως. Ίσως αυτό να συνηθίσαμε, Κυριάκο, θα πω έτσι ένα απλό παράδειγμα. Όλοι οι επαγγελματίες μάθαμε πριν δεκαετίες τον ΤΕΒΕ, τώρα τον ΕΦΚΑ. Δεν είχαμε τη δυνατότητα να αποφασίσουμε εμείς αν θέλουμε ΤΕΒΕ ή μια ιδιωτική ασφάλιση. Έπρεπε να κάνουμε έξτρα τη ιδιωτική ασφάλιση. Εκεί έρχεται ο συνάδελφός μου, ο συνεργάτης, και λέει: Ευθύμη, εγώ δίνωσα χρήματα στον ΕΦΚΑ. Όταν χρειάζομαι, δεν παίρνω κάτι. Δεν θέλω να δώσω άλλα τόσα ή πόσα στον ιδιωτικό τομέα. Και θα βάλω και ένα κομμάτι ακόμα, μια που θα το συμπυκνώσουμε λίγο.
και συνταξιοδότηση. Έτσι ξέρουμε, η δική μου γενιά στα όρια θα φτάσει να πάρει 67-70 σύνταξη. Τα σημερινά παιδιά των 20, 22, 25 ετών, στην πραγματικότητα η δική μου αίσθηση είναι πάλι αυτή, θα πω εγώ την άποψή μου, ότι πληρώνουν για να πάρει τη σύνταξη του δημόσιο 70χρονος. Γιατί τα λεφτά που δίνουν δεν τα πάρουν ποτέ άμεσα. Ναι. Αν τα βάζαν θεωρητικά σε μια ιδιωτική ασφάλιση και σε ιδιωτική, θεωρητικά πάντα εκεί πέρα υπάρχουν κενά, θα μπορούσαν να περιμένουν ότι ανά 10 χρόνια, 15, 20, 30 θα μπορούν να πάρουν χρήματα περισσότερα. Αυτό πώς μπορεί να αλλάξει όταν το ίδιο το κράτος έχει τις άγκυρές του, έχει τις δυσκολίες του? Δεν μπορείς να ταρακουνήσεις σήμερα το ασφαλιστικό σύστημα εύκολα. Ταρακουνήθηκε, αλλά πώς θα το ταρακουνήσεις? Όπως και θα πω και αυτό μονολογώντας, δεν μπορεί σήμερα τον 75χρονο να του χαλάσει την καθημερινότητα, θα είναι και λίγο άδικο. Έχει δουλέψει 50 χρόνια, 40-45, δεν πρέπει να κόψει από αυτόν, αλλά πρέπει κάτι να αλλάξει σήμερα, νομίζω εγώ, για να φτάσουμε αύριο κάπου σωστά. Γιατί δείχνει ότι είναι λάθος αυτό το σύστημα. Κάτι δεν βγαίνει σωστά. Ναι, αντιλαμβάνομαι όλα αυτά που μου λες. Πάλι είναι αρκετά όλα αυτά τα θέματα και θα χρειαστούμε κανένα 2-3 εκπομπές για να τα αναλύσουμε. Θα πάμε στα επόμενα podcast. Θα πεις κωδικοποιημένα, όπως λες, Κυριάκο. Θα τα πω και εγώ κωδικοποιημένα, λοιπόν. Να πω το εξής. Ότι όντως υπάρχει μια λανθασμένη κουλτούρα που ξεκινάει, είπαμε, από το κράτος, συνεχίζει μέσα στις οικογένειες, μέσα στα σπίτια μας. Δεν υπάρχει δηλαδή η παρακίνηση αυτή. Εγώ δεν μοιράζομαι τη δική σου αισιοδοξία ότι οι νέες γενιές μπορεί να είναι πιο ευαίσθητες όσον αφορά το κομμάτι της ασφάλισης τους, για πολλούς λόγους. Ένα, γιατί είναι γενιές οι οποίες, ας πούμε επιτραπεί η έκφραση, είναι, εγώ τις χαρακτηρίζω γενιές του αυτονόητου. Δηλαδή εσύ, όταν ήθελες να αγοράσεις ένα αυτοκίνητο, ήξερες ότι πρέπει να καταβάλεις μια χι προσπάθεια. Το κατανοώ αυτό που λες. Εντάξει. Τώρα θεωρούν ότι για τα παιδιά σου είναι αυτονόητο ότι θα έχουν αυτοκίνητο και ότι ο μπαμπάς τους είναι η μαμά τους υποχρεωμένοι να τους πάρουν το αυτοκίνητο. Άρα είναι η γενιά του αυτονόητου. Σωστά. Για σένα δεν ήταν αυτονόητο ότι θα έχεις, ας πούμε, iPhone ή ένα άλλο τηλέφωνο που κάνει 1.500 ευρώ. Όχι. Για αυτές τις γενιές όμως είναι αυτονόητο. Και επειδή είναι πολλά τα αυτονόητα, έτσι είναι και αυτονόητο ότι οποτεδήποτε συμβεί οτιδήποτε, θα έρθει ο μπαμπάς, η μαμά, η γιαγιά. Και θα μου λύσει θα μου αγκαλιάσει ή θα μου παρέχει αυτά τα οποία χρειάζομαι. Μόνο που τι να κάνουμε στη ζωή, δεν μπορείς με αυτά τα πράγματα να κλείσεις ραντεβού. Δηλαδή, είναι και πράγματα πρόσμενα και μια ζωή δεν μπορείς να είσαι δίπλα στα παιδιά. Νομίζω υπάρχει ένα κακό μοντέλο. Σε αυτό πρέπει να το αλλάξουμε. Και αυτό πρέπει να το αλλάξουμε αποκτώντας ρεαλισμό. Αποκτώντας μια αλήθεια. Μια αλήθεια. Αυτή τη στιγμή, επειδή το είπες προηγουμένως και το ξεπεράσαμε λίγο, γιατί εμένα δεν μου άρεσε ως έννοια. Δεν την ξέχασα, την επαναφέρω όμως. Δεν είμαστε η πόλη του φραπέ. Φυσικά έτσι θέλω να μας παρουσιάζουν κάποιοι. Συμφωνώ απόλυτα. Υπάρχει ένα στρεβλό παραγωγικό μοντέλο, το οποίο κινείται γύρω από την εστίαση, την κάθε εστίαση για να το πω, ή τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Καλώς ή κακώς η Θεσσαλονίκη και η Ελλάδα, αλλά η Θεσσαλονίκη κυρίως, είναι η πόλη της γαστρονομίας. Η πόλη του γλυκού, Σωστό. του καλού φαγητού. Έτσι, έχουμε εινοποιία, έχουμε πολλούς τομείς τουρισμού που μπορούμε να αξιοποιήσουμε. Σε αυτή τη βιομηχανία, εν πάση περιπτώσει, απασχολούνται αρκετοί άνθρωποι. Οι περισσότεροι από αυτούς είναι νέοι άνθρωποι. Δηλαδή, κάποιος θα δουλέψει σερβιτόρος, μπάρμαν, μπαργούμαν, υποδοχή. Υπάρχουν θέσεις, εν πάση περιπτώσει. Εκεί. Δεν πιστεύω ότι κανένα από αυτά τα παιδιά κάνει μια προβολή του μέλλοντος τα επόμενα 10, 20, 30 χρόνια. Ναι. Δηλαδή, η ταχύτητα της εποχής είναι τέτοια και οι προκλήσεις επίσης μεγάλες, που αυτή τη στιγμή, επειδή έχουμε μπει σε άλλα κατανοητικά πρότυπα, παίζει ρόλο και η βιομηχανία αυτή τη στιγμή, η τηλεοπτική, η κινηματογραφική, το lifestyle, τα social media επηρεάζουν πάρα πολύ. Αυτό που θα δει είναι να πάρει ένα ωραίο ντύσιμο, ένα ωραίο τηλέφωνο, μια ωραία μηχανή, ένα ωραίο αυτοκίνητο. Άρα η επένδυση δεν είναι στο μέλλον, είναι στο τώρα. Στο παρόν. Αυτούς τους ανθρώπους, αυτά τα παιδιά, έχουμε μια ευθύνη όλοι εμείς. Να τους πούμε ότι πρέπει να κάνεις μια προβολή σε 10 χρόνια. Πώς βλέπεις τον εαυτό σου, σε 20 χρόνια θα μπορείς σε 20 χρόνια να είσαι πίσω από ένα μπαρ και να σερβίρεις καφέ? Θα έχεις τη δυνατότητα να είσαι σερβιτόρος ή σερβιτόρα, ή πρέπει να κάνεις κάτι που θα σε εξελίξει? Εγώ Σωστά. το κάνω πάντα.
με κομψό τρόπο, γιατί δεν είναι εύκολο να πας να πεις σε έναν άνθρωπο. Και εγώ και λόγω του επαγγέλματός μου θα με δούνε και καχύποτα. Θα πούνε εντάξει, αυτός τώρα θέλει να μου πουλήσει κάτι. Αλλά μου δίνεις τη δυνατότητα μέσα από το podcast που κάνουμε πραγματικά και την ελευθερία έτσι, να σκεφτώ και να εκφραστώ ανεπιτίδευτα. Και είναι μεγάλη μου χαρά αν μπορώ και με ξακούσουν κάποιοι άνθρωποι και τους πάμε τη σκέψη τους λίγο πιο πέρα. Αυτό είναι απλά το στοίχημα. Όπως λέω σε πολλούς νέους συνεργάτες μου, εγώ είμαι με τα νέα παιδιά, είναι αλήθεια, και τους πιστεύω, ίσως επειδή έχω και παιδιά στην ηλικία των νέων, ότι πολλοί άνθρωποι δεν θέλουμε να ξεβολευτούμε, να το πω έτσι πολύ απλά και λαϊκά. Προτιμούμε την ασφάλεια και την καθημερινότητα και ας μην είναι καλύτερη από το να πάμε και να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Αν πεις ένα νέο σήμερα για 5ετία, 10ετία, 20ετία θα του φανεί πολύ μακρινή, αλλά και αν πεις κάποιον στη δική μου ηλικία 55+, άλλαξε ρε φίλε κάτι, αφού αυτό δεν βγαίνει, θα σου πει τώρα κάτσε να περιμένω να κάνω και όλα τα υπόλοιπα. Ναι, γιατί... Αλλά αυτό είναι η ιδιοσυγκρασία του καθενός και το... Εντάξει, αλλά αυτή η ιδιοσυγκρασία του καθενός στη μεγάλη εικόνα δημιουργεί την ιδιοσυγκρασία της κοινωνίας μας. Ακριβώς. Και ζούμε αυτή τη στιγμή σε μια εποχή που είναι περίοδος, θα έλεγα, θα τη βάφτιζα, της ίσονος προσπάθειας. Δηλαδή δεν καταβάλουμε το μέγιστο των δυνατοτήτων μας, τέλος πάντων, να προσπαθήσουμε για να βελτιώσουμε τα θέλουμε όλα εύκολα. Οι προηγούμενες γενιές δηλαδή, που δεν ήταν οι γενιές του αυτονόητου, πασχίζαν για το οτιδήποτε. Δεν είχαν δεδομένο ότι υπήρχε φαγητό κάθε μεσημέρι στο σπίτι. Κάναν υπερπροσπάθεια. Γι' αυτό και πρόκοψαν και γι' αυτό και βλέπουμε ότι με τις αβελτηρίες μας, με τις αστοχίες μας, με τις αριθμίες μας ως λαός, αλλά μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα έχουμε κάνει άλματα. Συμφωνώ. Αν είχαμε πειθαρχία, αν είχαμε ένα πλαίσιο ας πούμε διοικητικό, νομοθετικό, το οποίο δεν άλλαζε κάθε 6 μήνες ή κάθε ένα χρόνο, ακριβώς, και καλλιεργούσε μια αίσθηση εμπιστοσύνης, μια αίσθηση κρατικής κοινωνικής στιβαρότητας, ότι έχω αυτό το πλαίσιο και αυτό το πλαίσιο είναι θεσμοθετημένο, είναι διαπραγμάτευτο και από εδώ και πέρα μπορώ να επενδύσω, μπορώ να διασφαλίσω ότι θα βελτιώσω τις συνθήκες του βιοπορισμού μου. Νομίζω ότι θα το κάναμε. Αλλά ζούμε στην εποχή της ίσονος προσπάθειας σε ατομικό επίπεδο και αν θέλεις στην περίοδο όπου δεν έχει κερδίσει το κράτος και η πολιτεία την αξιοπιστία που θα έπρεπε να έχει κερδίσει απέναντι στους πολίτες. Δηλαδή κάποιος λέει δεν με ενδιαφέρει να πληρώσω φόρους, θέλω να βρω έναν τρόπο να φοροαποφύγω, να μην πω να φοροδιαφύγω τέλος πάντων, γιατί καλύτερα μου μείνουν στην τσέπη παρά να τα δώσω εκεί, γιατί δεν έχω εμπιστοσύνη ότι θα γίνουν καλοί δρόμοι, δεν έχω εμπιστοσύνη ότι θα γίνει καλό σιδηροδρομικό δίκτυο, βλέπε δυστύχημα των τεμπών, δεν είμαι βέβαιος ότι τα χρήματα που θα δοθούν για αγροτικές ενισχύσεις θα πάνε στους ανθρώπους που θα εξελίξουν τον πρωτογενή τομέα, αλλά θα πάνε στους φραπέδες, στις Φεράρι και στους χασάπιδες. Οπότε έχει χάσει την πίστη του ο Έλληνας πολίτης και την εμπιστοσύνη του, και πόσο δε μάλλον οι νέες γενιές που έχουν και την ευκαιρία ή μπορεί να την μέσα στα χρόνια της κρίσης, των αλλεπάλληλων κρίσεων των τελευταίων 15 ετών, να ταξιδέψουν στο εξωτερικό. Είχαμε πάρα πολύ μεγάλη εκροή ανθρώπινου δυναμικού στο εξωτερικό. Αυτοί οι άνθρωποι συγκρίνουν μοντέλα χωρών. Βλέπουν τι γίνεται στην χώρα που ζουν και διαπρέπουν, γιατί έχουν ένα σύστημα. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει σύστημα. Είναι το σύστημα του βλέποντας και κάνοντας. Συμφωνώ. Φτάνοντας, Κυριάκο, προς το τέλος, θα ήθελα να σε ρωτήσω. Κιόλας. Ναι, γιατί θα πρέπει να μας δουν και να μας ακούσουν όλοι και έχουμε έχω να πω άλλα τόσα. Και ίδιο. Είναι αλήθεια, σου πήρα λίγο χρόνο. Είπα και με χαρά μου, και εγώ κάνω χιούμορ, Κυριάκο. Την άλλη φορά να βρεθούμε, να σου πάρω εγώ συνέντευξη. Έχεις πολλά να πεις. Θα το ήθελα πάρα πολύ. Θα έρθω στο επιμελητήριο. Θα έρθω στο επιμελητήριο όμως. Στο επιμελητήριο, τέλεια. Αλέξανδρε, ετοιμάσου για επιμελητήριο. Έχω ένα σύμβουλο και καλό φίλο, τον Χριστόφορο τον Αϊβαζίδη, που είναι και πρόεδρος της Επιτροπής Δημοσίων Σχέσεων και Επικοινωνίας του επιμελητηρίου μας. Εξαιρετικά. Που είναι της πληροφορικής και γκατζετάκιας και μου λέει, θα σου βγάζω εγώ live από το επιμελητήριο, θα κάνουμε post, θα κάνουμε αυτά. Σωστός. Και τώρα επειδή έχουμε την επέτειο των 100 ετών του επιμελητηρίου, ήδη έχει ξεκινήσει. Εξαιρετικό. Ο άνθρωπος και παίρνει συνεντεύξεις από επιχειρηματίες, από βουλευτές, υπουργούς, αυτά. Εξαιρετικό. Οπότε θα πάρει και από σένα. Θέλω να μου πεις και κάτι έτσι, έξω από το πρόεδρος, ασφαλιστής, για τον άνθρωπο Κυριάκο, έτσι,
Ποιος είναι ο άνθρωπος Κυριάκος, πώς θα χαρακτήριζες τον εαυτό σου? Θα με χαρακτήριζα πολύ εξωστρεφή, πολύ κοινωνικό, άμεσο, αυθόρμητο. Εξαιρετικά. Στοιχεία που λείπουν Από την καθημερινότητά μας. Από την εποχή μας, θα έλεγα. Σωστά, από την εποχή μας. Έναν άνθρωπο ο οποίος σκέφτεται και πράττει με ανιδιοτέλεια. Δηλαδή, ξέρεις, από τη θέση που είμαι αυτή τη στιγμή του Προέδρου, αυτό που έχω ως μέλημά μου, ως προτεραιότητά μου, είναι οποιαδήποτε πρωτοβουλία πολιτική υιοθετούμε, να μην έχω κανένα όφελος εγώ. Δηλαδή πάντα σκέφτομαι το δημόσιο συμφέρον. Πώς μπορώ να βελτιώσω, ας πούμε, τις συνθήκες του επιχειρήν στον τόπο μου, για εκεί που είμαι υπεύθυνος εγώ. Να δώσω ένα παράδειγμα. Επειδή βλέπουμε την επέλαση που γίνεται αυτή τη στιγμή στο λιανικό εμπόριο μέσω των ψηφιακών πλατφορμών, τύπου Τεμού, Σέιν και τα υπόλοιπα. Όλα αυτά, τέλος πάντων, των ασιατικών και όχι μόνο. Και προκειμένου να μπορέσω να δώσω μια όθηση και μια δυνατότητα να σταθούν στο ίδιο επίπεδο και τα δικά μας μέλη, οι δικές μας επιχειρήσεις, το επόμενο χρονικό διάστημα θέλουμε να λειτουργήσουμε ένα project που θα λέγεται Marketplace, ηλεκτρονική αγορά. Εξαιρετικό. Του επιμελητηρίου στα μέλη του. Αυτό, παραδείγματος χάρη, θα μπορούσαμε να το κάνουμε με εταιρείες πληροφορικής. Επιλέξαμε ως διοίκηση να στραφούμε σε ένα ακαδημαϊκό ίδρυμα στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Να συζητήσουμε μαζί τους, να δούμε ότι αυτό μπορούν να το υποστηρίξουν, και αυτό το έκανα για πολλούς λόγους. Βασικός όμως λόγος ήταν η διαφάνεια. Γιατί είμαστε νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου εμείς ως επαγγελματικό επιμελητήριο, νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Άρα υπηρετούμε τη διαφάνεια, δεν υπάρχει τίποτα από κάτω, από το τραπέζι, από πάνω, από δίπλα, από αριστερά, από δεξιά. Τίποτα. Ξεκάθαρα. Τι υπηρετούμε με αυτό? Τη συνεργασία και το συγκερασμό δύο κοινοτήτων. Της επιχειρηματικής κοινότητας, της ακαδημαϊκής και ερευνητικής κοινότητας. Τι πετυχαίνουμε? Να είμαστε partner με έναν ακαδημαϊκό οργανισμό, ο οποίος έχει αξιοπιστία, έχει κύρος και κυρίως έχει ανθρώπινο δυναμικό, σχεδόν απεριόριστο, λέω σχεδόν απεριόριστο, για να υποστηρίξει ένα τέτοιο εγχείρημα. Θα μπορούσαμε να πάμε σε μια εταιρεία, στη μεγαλύτερη εταιρεία. Θα κάναμε ένα διαγωνισμό, θα βάζαμε τα κριτήρια, θα το έπαιρνε μια εταιρεία. Μπορεί σε 2 χρόνια, 3, 1, να εξαγοράζονταν, να συγχωνεύονταν. Δεν το εύχομαι, αλλά θα μπορούσε να είχε κλείσει. Ναι. Έτσι. Ή θα μπορούσε να είχε τελειώσει η σύμβαση, να μας έδινε το παραδοτέο και να έλεγε: το φτάσαμε μέχρι εκεί που έλεγε. Τώρα όμως, για να πάμε παρακάτω, θέλω από τα χ χρήματα που είχα πάρει, χ στον κύβο, στο τετράγωνο, ας πούμε. Έτσι. Οπότε το παράδειγμα το έφερα για να καταλάβεις τον τρόπο που σκέφτομαι και τον τρόπο που θέλω να δημιουργώ υπεραξία στις αποφάσεις που λαμβάνω όσο διάστημα θα είμαι πρόεδρος του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης. Επομένως, για να ολοκληρώσω το πώς είναι ο Κυριάκος, τέλος πάντων, είναι ένας άνθρωπος που ξεκίνησε ως ενεργό κύτταρο μιας κοινωνίας, που μου αρέσει να με σταματούν στον δρόμο να αναπτύσσω συζήτηση με ανθρώπους που με γνωρίζαν στο παρελθόν, έτυχε να ήμασταν συμμαθητές, συμφοιτητές, συνάδελφοι, ή με ανθρώπους που έτυχε να πιούμε ένα καφέ στην ίδια παρέα, ένα ποτό στην ίδια παρέα, να μου λένε τις απόψεις τους, να μου λένε τις ιδέες τους. Λειτουργώ ακομπλεξάριστα, δεν με πειράζει να καταλάβω ότι κάπου κάνω λάθος, αμέσως θα πράξω για το σωστότερο, θα μου γίνει μάθημα αυτό και γνώση για να λειτουργήσω σε άλλη μου απόφαση με άλλο τρόπο. Νομίζω ότι είναι κάποια στοιχεία που με οδηγούν μπροστά στη ζωή μου, σε αυτά που έχω βάλει στόχους. Και μου αρέσει πάρα πολύ το να πειθαρχώ και να βάζω κάθε φορά και υψηλότερα πρότυπα, υψηλότερα στάνταρ για μένα. Πιστεύω πάρα πολύ στην αυτοβελτίωση και πιστεύω επίσης πάρα πολύ στην έννοια της συμβολής του ατόμου στην κοινωνία. Ήταν και ένας λόγος που με παρακίνησε να ασχοληθώ με τα κοινά. Δεν σου κρύβω ότι επαγγελματικά
χάνω αυτή τη στιγμή. Μου τρώει ενέργεια αυτό που κάνω. Δηλαδή, θα μπορούσα να έχω περισσότερους πελάτες, θα μπορούσα να έχω μεγαλύτερο χαρτοφυλάκιο. Προσπαθώ κάθε χρόνο να είμαι θετικός. Είναι ένα δικό μου κίνητρο, ας πούμε, μια δική μου πρόκληση που θέλω να την επιτυγχάνω. Αλλά κυρίως με ενδιαφέρει να δημιουργώ συνθήκες ευημερίας μέσα στην κοινωνία που ζω. Γιατί αν κάποιος έχει μια ατομική επιτυχία, αυτή, ξέρεις, μπορεί εύκολα να μεταβληθεί. Αν αλλάξουν οι οικονομικές συνθήκες, αν αλλάξει το φορολογικό σύστημα, αν αλλάξει το ασφαλιστικό σύστημα, μπορεί εσύ να χτίζεις ένα πελατολόγιο και να έρθει μια κυβέρνηση να σου επιβάλλει ένα φορολογικό σύστημα όπως καλή ώρα τον τεκμαρτό προσδιορισμό του φορολογικού εισοδήματος και να πεις ξαφνικά και τι έχτιζα εγώ όλο τον προηγούμενο χρόνο, πάει στράφη. Άρα πρέπει να ξεκινάμε από το συνολικό, από το κοινωνικό και να καταλήγουμε στο ατομικό. Δηλαδή, αν οι συνθήκες που λειτουργούμε είναι καλύτερες, τότε έχουμε και περισσότερες πιθανότητες ως άνθρωποι να παράξουμε καλύτερο και ποιοτικότερο πλούτο. Και όχι μόνο οικονομικό, το τονίζω. Και κοινωνικό και πολιτιστικό και όλα αυτά. Και κλείνοντας, γιατί έκανα αναφορά στο ότι μια φράση, ένα σεμινάριο, μια κουβέντα μπορεί να σηματοδοτήσει. Είχα διαβάσει μια συνέντευξη της κυρίας Αρβελέρ, η οποία είπε έτσι ένα μότο, το οποίο βέβαια έχει ρίζες και σε φιλόσοφους αρχαίους Έλληνες. Λέει, αν μας διοικούν οι ανίκανοι, φταίνει οι ικανοί γιατί δεν συμμετέχουν σε όργανα διοίκησης. Αυτό πάντα το σκέφτομαι. Και λέω, πόσο διαφορετική θα ήταν η ζωή μας, η κοινωνία μας, ο τόπος μας, αν αξιόλογοι άνθρωποι που αυτή τη στιγμή λένε γιατί να κάνω μια προσπάθεια η οποία θα πάει στο βρόντο ή δεν θα έχει αυτό το αποτέλεσμα. Λέω το εξής, ότι ο καθένας πρέπει να πάει και να διεκδικήσει να βελτιώσει τις συνθήκες του παιχνιδιού, τους όρους που ζει. Μην περιμένει από τον καναπέ του να τους αλλάξει κάποιος άλλος. Συμφωνώ. Χάρηκα πραγματικά πάρα πολύ, Κυριάκο, για τη συζήτηση. Πιστεύω να χαρήκανε και αυτοί που μας βλέπουν και μας ακούνε. Εγώ θα πω κάτι άλλο. Θα το δείξουν στα likes, στα views και σε όλα αυτά τα μετρήσιμα στοιχεία. Εγώ είναι αλήθεια ότι σε όλα αυτά που είπες για τον εαυτό σου θα πω και το οραματιστή, θα το δώσω εγώ. Και σου εύχομαι πραγματικά το όραμά σου για τον ΕΕΘ, γιατί ο ΕΕΘ είναι ένα κύτταρο της κοινωνίας της Θεσσαλονίκης, να επιτευχθεί. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ από καρδιάς. Να είσαι καλά. Catalyst Talks με νέο επεισόδιο κάθε Τετάρτη στις 12 και 4. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Κάντε εγγραφή στο Catalyst Talks στο YouTube.